Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε μία τούρτα, αλλά όχι γλυκιά, αλμυρή. Θα φτιάξουμε τούρτα με λιτζάνες. Γίνεται φανταστική και μπορεί να σταθεί σε οποιοδήποτε τραπέζι. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από πού με βλέπετε και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Σε ένα μπολ έχω βάλει 2 λίτρα νερό και θα βάλω και 1,5 κουταλιά της σούπας αλάτι. Εντάξει, αυτό το κάνουμε για να ξεπικρίσουμε τις μελιτζάνες, να πάμε εκ του ασφαλούς, να μην έχουμε θέμα με πίκρα. Λοιπόν, ανακατεύουμε λιγάκι μελιτζάνες από τον κήπο μας, γι' αυτό και είναι μικρές. Λοιπόν, θα κόψουμε περίπου ένα πόντο. Αυτό είναι το πάχος. Θα τις βάλουμε στο νερό και θα τις αφήσουμε τώρα στο νερό τουλάχιστον ένα δεκάλεπτο για να είμαστε σίγουροι ότι θα ξεπικρίσουν. Εντάξει, 10 λεπτά μετά θα πάρουμε τις μελιτζάνες, θα τις απλώσουμε σε μια καθαρή πετσετούλα, να τις στεγνώσουμε. Ανάβουμε το φούρνο μας 200 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω. Έτσι, βάζουμε λίγο ελαιόλαδο στο ταψί μας. Αραδιάζουμε τις μελιτζάνες. Δεν μας ενδιαφέρει να πάει και μία πάνω στην άλλη, δεν έχουμε πρόβλημα κανένα. Έτσι κι αλλιώς το τελικό ψήσιμο θα γίνει στη φόρμα. Ψεκάζουμε με λίγο ελαιόλαδο για να βάλουμε και τις υπόλοιπες. Λίγο αλατάκι. Πάμε για ψήσιμο 20 λεπτά, έτσι, στη μέση του φούρνου, αντιστάσεις πάνω κάτω στους 200 βαθμούς. Για να μην καθυστερούμε εμείς, πάμε να συνεχίσουμε τη διαδικασία. Θα βάλουμε σε ένα βαθύ τηγάνι ελαιόλαδο να καλύψουμε τον πάτο του σκεύους. Θα βάλουμε 4 μεγάλα κρεμμύδια κομμένα σε φέτες. Εάν δεν σας αρέσει το κρεμμύδι μπορείτε να το αφαιρέσετε, δηλαδή από τα 4 μεγάλα να βάλετε ένα μεγάλο. Έτσι όμως θα του δώσει γλύκα και θα γίνει νόστιμο. 4 κελίδες σκόρδο, ανακατεύουμε και περιμένουμε να ξεκινήσει το σοτάρισμα. Μέχρι να ξεκινήσει το σοτάρισμα εγώ θα ψιλοκόψω λίγο μαϊντανό. Θα αφήσουμε τουλάχιστον για 5 λεπτά να μαραθούν καλά τα κρεμμύδια μας και αφού έχουν αρχίσει και χρυσαφίζουν θα ρίξουμε μισό κιλό κιμά μοσχαρίσιου. Τον σπάμε και συνεχίζουμε το σοτάρισμα μέχρι να μαλακώσουν καλά τα κρεμμύδια και να σοταριστεί καλά ο κιμάς. Περιμένουμε, όπως σας είπα, να φύγει η υγρασία από το κιμά. Σε αυτό το σημείο θα ρίξουμε και το μαϊντανό, θα βάλουμε καπνιστή πάπρικα, θα δώσει χρώμα και άρωμα, μία κουταλιά της σούπας, πιπέρι, αλάτι, ανακατεύω και περιμένω να αλλάξει ο ήχος που ακούτε τώρα, δηλαδή να αρχίσει να τσιγαρίζεται. Ο ήχος έχει αλλάξει και αυτό που θα κάνουμε τώρα είναι να βάλουμε 1 με 2 κουταλιές της σούπας πελτέ και 1 κουταλιά του γλυκού ζάχαρη για να καραμελώσουν τα κρεμμύδια αλλά να δώσει και νοστιμιά στον πελτέ. Οι μελιτζάνες μας είναι έτοιμες, έχω σβήσει το φούρνο έτσι και τις έχω αφήσει μέσα για να είναι μαλακές ούτως ώστε να μπορέσουμε να στήσουμε. Θα βάλουμε μια συσκευασία κονκασέ
ψιλοκομμένη ντομάτα. Θα χαμηλώσω τη φωτιά μου. Θα σκεπάσω και θα αφήσω τουλάχιστον ένα δεκάλεπτο να δέσει το φαγητό μας. Μέχρι να γίνει ο κιμάς μας, πάμε εμείς σιγά σιγά να ξεκινήσουμε, έτσι. Τα ψήνουμε από σπόμενη φόρμα, 26 με 28 εκατοστά. Θα βάλουμε κάποια γραβιέρα από κάτω λίγο να καλύψουμε την επιφάνεια του ταψιού, έτσι. Μιλάω για τυριά που λιώνουνε και βάζουμε τώρα τις μελιτζάνες τη μία επάνω στην άλλη για να κάνουμε μία στρώση. Ωραία. Θα βάλω τυρί. Η ποσότητα του τυριού, όπως σας έχω πει πάντα, είναι στη δική σας την κρίση, ανάλογα πόσο τυρί θέλετε να βάλετε και τι τυρί. Θέλω να πιστεύω ότι μία γραβιέρα είναι ό,τι καλύτερο αυτή τη στιγμή. Ο κιμάς μας είναι έτοιμος. Βλέπετε, θέλουμε να μην έχει υγρασία καθόλου. Θα τον ρίξουμε μέσα στη φόρμα μας. Θα απλώσουμε να πάει παντού. Θα βάλουμε τυρί. Το τυρί το βάζουμε για να κολλήσει μεταξύ τους ο κιμάς, η μελιτζάνα, έτσι, και για να μπορούμε να το κόψουμε σε κομμάτι. Ωραία. Λοιπόν, πάμε τώρα να ξεκινήσουμε να βάλουμε μελιτζάνες. Ωραία. Λοιπόν, όπως είναι τώρα, θα βάλουμε λίγο τυρί. Προσέχτε, λίγο τυρί. Ωραία. Λοιπόν, ψήνουμε 180 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω για 20 με 25 λεπτά να μπορέσει να δέσει το φαγητό μας, έτσι. Και θα συνεχίσουμε μετά, θα σας δείξω τη διαδικασία. Λοιπόν, 25 λεπτά μετά, βλέπετε, έχει κάνει ήδη μία κρούστα. Είμαστε σχεδόν έτοιμοι. Αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι τώρα να βάλουμε τυρί και να καλύψουμε όλη την επιφάνεια. Για να καλύψουμε, τώρα το κάνουμε έτσι για να καλύψουμε τις μελιτζάνες. Και θα συνεχίσουμε το ψήσιμο για άλλα 20-25 λεπτά να πάρουν ένα ωραίο χρώμα τα τυριά μας. Το φαγητό μας είναι έτοιμο. Θα το αφήσετε ως έχει τουλάχιστον για 10 με 15 λεπτά να σφίξουν λίγο τα τυριά για να μπορέσουμε να ξεφορμάρουμε και να σερβίρουμε. Σερβιρισμένο και έτοιμο, θα το δείτε στην αρχή του βίντεο. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποιήσεις στα βίντεο μου, να κάνετε καλά στο κανάλι μου. Ό,τι θέλετε μπορείτε να δείτε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι σύντομα με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!